Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω λουκουμάδες παραλίας στο air fryer. Έτσι, μπορείτε να το κάνετε και στο φούρνο σας κανονικά. Δεν υπάρχει πρόβλημα, η ίδια θερμοκρασία, μόνο που θα ψήσετε αέρα. Λοιπόν, είναι εύκολη συνταγή, θα σας την δείξω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τα υλικά όλα μπορείτε να τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω μίξερ, όμως σας έχω πει ότι όλες οι συνταγές που κάνουμε στο μίξερ γίνονται άνετα και στο χέρι. Οπότε αν δεν έχετε μίξερ το κάνετε στο χέρι σας. Λοιπόν, 250 γραμμάρια γάλα χλιαρό. Θα τους κάνουμε αρτήσιμους, έτσι, θα βγάλω και σε νηστίσιμη λίγο πιο αργότερα. Λοιπόν, 250 γραμμάρια γάλα χλιαρό, 2 φακελάκια μαγιά, 2 βανίλιες, 50 γραμμάρια ζάχαρη, ανακατεύουμε λιγάκι, αλευράκι. Δεν χρειάζεται να περιμένετε για ενεργοποίηση. ...80 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, έτσι, σε θερμοκρασία δωματίου δηλαδή. 2 αυγά. Και μία τσιμπιά αλάτι. Ζυμώνουμε μέχρι να έχουμε ένα ωραίο ζυμαράκι το οποίο δεν θα πολυκολλάει στα χέρια. 3 λεπτά χτύπημα, έτσι, με το μίξερ σε χαμηλή ταχύτητα. Εάν το κάνετε στο χέρι θα πάτε γύρω στα 5 με 6 λεπτά. Εντάξει, έχουμε ένα ζυμάρι το οποίο είναι πάρα πολύ μαλακό, όμως δεν κολλάει στα χέρια. Τώρα θα σας το δείξω. Βλέπετε? Κοιτάξτε, ωραίο ζυμαράκι, φανταστικό. Λοιπόν, βάζουμε λίγο σπορέλαιο, ακουμπάμε το ζυμαράκι μέσα, σκεπάζουμε και το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Χρόνος δεν υπάρχει, είναι ανάλογα τη δύναμη που έχει η μαγιά. Μπορεί να κάνει 20 λεπτά, μπορεί να κάνει και 40 λεπτά. Το maximum είναι 50 λεπτά. Το ζυμαράκι μας μετά από 40 λεπτά είναι έτοιμο, εντάξει. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το ξεφουσκώσουμε. Για μισό λεπτό, μην φανταστείτε, δεν θέλουμε παραπάνω. Ωραία. Λοιπόν, θα το χωρίσουμε σε 12 ίσα μέρη και επανέρχομαι. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω φτιάξει 12 μπαλάκια, πάμε να σας δείξω τώρα. Λοιπόν, όλες οι φριτέζες αέρες έχουν ή κάδο, εντάξει, ή κάδο ή σχάρες. Εάν έχετε σχάρες τα πράγματα είναι πολύ απλά, θα βάλετε μία λαδόκολλα, εντάξει, θα την ψεκάσετε με λίγο σπορέλαιο και θα βάλετε 4 κομμάτια μέσα, έτσι. Εάν δεν έχετε σκάρα θα τα βάλετε εδώ χωρίς να ψεκάσετε. Απλά το μόνο που θα κάνετε είναι στο τέλος, πριν τα βάλετε μέσα να τα ψήσετε, να τα λείψετε με σπορέλαιο. Εντάξει. Όσοι δεν έχουν σκάρα, καλό είναι να έχουν κόψει λαδόκολλες σε τετράγωνα κομμάτια για να μπορέσουν να βάλουν πάνω το λουκουμά τους και να μπορούν να τον μεταφέρουν και να τον δουλέψουν πιο άνετα. Εντάξει. Λοιπόν, ψεκάσαμε με σπορέλαιο, παίρνουμε το ένα λουκουμά,
Το δουλεύουμε λίγο στο χέρι μας. Πιέζουμε λιγάκι. Και με οτιδήποτε εργαλείο έχετε, ακόμα και με τα δάχτυλα μπορείτε, αλλά εντάξει, αυτό είναι πιο... Βλέπετε? Βάζετε τα δύο δάχτυλά σας μέσα, του κάνετε αυτό, το ανοίγετε, το διορθώνετε λιγάκι και ο πρώτος λουκουμάς είναι έτοιμος. Θα τον βάλετε στη λαδόκολλα μέσα, θα το κουμπίσετε στη λαδόκολλα. Πάμε να φτιάξουμε έναν ακόμα. Τον διορθώνετε. Εντάξει, πιέζετε λιγάκι. Επειδή μπορεί να μπερδευτείτε με αυτό, θα σας το δείχνω και με το χέρι. Έτσι, κάνετε μία τρύπα εδώ και κάνετε αυτό το πράγμα. Έτοιμος και ο δεύτερος λουκουμάς. Μην τους βλέπετε έτσι, θα φουσκώσουν και θα φουσκώσουν και αρκετά. Ωραία. Το ακουμπάτε και το σκεπάζετε με μία πετσετούλα να διπλασιαστούν. Εντάξει. Λοιπόν, αφήσαμε 20 λεπτά, ξεκουράστηκαν. Ανάβουμε τη φριτέζα αερός. Στη ρύθμιση που είναι για τις πατάτες, δηλαδή στους 200 βαθμούς. Το βάζετε για 5 λεπτά. Θέλουμε να ζεσταθεί πάρα πολύ καλά ο φούρνος. Έτσι. Μέχρι να ζεσταθεί, εμείς... Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Μέχρι να ζεσταθεί λοιπόν ο φούρνος, εμείς θα αλείψουμε με σπορέλαιο. Έτσι, ένα 5 λεπτό είναι αρκετό για να ζεσταθεί. Και βάζουμε να ψήσουμε χαμηλά για 3 λεπτά. Εντάξει, 3 λεπτά μετά, κοιτάξτε πως έχουν γίνει οι λουκουμάδες. Βλέπετε, τους γυρνάτε ανάποδα, προσεκτικά. Και συνεχίζουμε το ψήσιμο να πάρουν ένα ωραίο χρώμα για άλλα 2-3 λεπτά. Λοιπόν, τα λουκουμαδάκια μας είναι έτοιμα. Αυτό που θα κάνετε τώρα είναι να πάρετε λίγο βούτυρο, να τα λείψετε λιγάκι για να μπορέσει να σας κολλήσει η ζάχαρη. Και τα βουτάτε στη ζάχαρη. Τώρα μην μου πείτε ότι δεν είναι ωραίος. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα κάνω και όλα τα υπόλοιπα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!